Δαμάστα Μαλευζίου, θα κλείσουμε το μέρος. Λοιπόν, είχαμε συνδεθεί και την περασμένη εβδομάδα, είχαμε μιλήσει εκεί με εκπροσώπους του Πολιτιστικού Συλλόγου. Το προσπάθησαν αρκετά και στη Δαμάστα πήγαμε Χανιά, ερχόμαστε Ηράκλειο. Βλέπουμε χαρακτηριστικές φωτογραφίες εκεί στην περιοχή, αντικριστό βλέπω, μουσική, χορό. Θεοδώρα, βάλε μας λίγο πιο κοντά στη φωτογραφία, να μπούμε μέσα να δούμε εκεί τους ανθρώπους, μουσικό συγκρότημα βέβαια. Επιστρέφουμε, η αλήθεια είναι, σε ρυθμούς προ-κορονοϊού, σε μια καθημερινότητα προ-κορονοϊού. Αλλά αυτό που είπε και ο κύριος Πετραδονάκης πριν από λίγο, και το κατανοούν και το γνωρίζουν και οι ίδιοι εκεί εκπρόσωποι πολιτιστικών συλλόγων, επιστρέφουμε, αλλά με προσοχή. Τα δεδομένα με τον κορονοϊό αλλάζουν μέρα με τη μέρα. Σίγουρα υπάρχουν θετικά δείγματα αυτή τη στιγμή ότι μειώνονται τα κρούσματα, υπάρχει μια γενικότερη και πιο διαχειρίσιμη, καλύτερη κατάσταση στα νοσηλευτικά ευρήματα. Αλλά αυτό δεν μπορεί να πει κανείς με σιγουριά ότι δεν θα αλλάξει ή δεν μπορεί να αλλάξει την επόμενη μέρα, την επόμενη εβδομάδα, τον επόμενο μήνα. Λοιπόν, πήγαμε Δαμάστα, είδαμε φωτογραφία. Πάμε τώρα και στον πρόεδρο, τον κύριο Γιώργο Σάρη. Είναι πρόεδρος Πολιτιστικού Συλλόγου Δαμάστας. Την καλησπέρα μας. Καλησπέρα κύριε Παναγιωτόπουλο, καλησπέρα στους τηλεθεατές. Καλό μήνα να έχουμε. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Πλήθος κόσμου ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμά σας, έδωσε δυναμικό παρόν και θυμηθήκαμε και λίγο τις συνθήκες προδιετίας. Ναι, θυμηθήκαμε ότι υπάρχει και αυτή η ζωή. Η ζωή που προϋποθέτει να κοινωνικοποιείσαι, να είσαι σε επαφή με τον άλλον, να περνάς καλά, να κάνεις την παρέα σου, να γλεντάς, να έχεις επαφή με τη φύση. Να μην ξεχνάς και τα έθιμα και τις παραδόσεις, όλα αυτά που μας τα είχαν στερήσει, τα καθημερινά, τα απλά, που τελικά όταν τα στερηθείς καταλαβαίνεις την αξία τους. Πολύ σωστά. Πάντως, την αξία τους, ο κόσμος πέρασε καλά, ανταποκρίθηκε, όλοι μας, μικροί, μεγάλοι. Νομίζω ότι άξιζε ο κόπος και η κούραση που είχαμε για να οργανώσουμε όλο αυτό και όλα πήγαν καλά. Καθαρίσατε εκεί το σημείο, καλά, βλέπω, ψήσατε κιόλας. Για να τελειώσουμε, φύγαμε με τις προβολές των αυτοκινήτων χθες το βράδυ για να μπορέσουμε να το αφήσουμε όπως το βρήκαμε και το φτιάξαμε. Πάνω απ' όλα να σεβόμαστε και το περιβάλλον μας. Η φύση μας δίνει το περιθώριο και το περιβάλλον να περνάμε καλά, αλλά θα πρέπει να αφήσουμε το σημείο όπως το πήραμε στα χέρια μας. Βέβαια. Και για να μπορούμε να το χρησιμοποιούμε και σε μελλοντικές εκδηλώσεις. Ο χώρος εκεί είναι ιδιωτικός, ένα μέρος του χώρου που μας το παραχωρούν οι ιδιοκτήτες για να κάνουμε τις εκδηλώσεις και να συμμετέχουν και αυτοί βέβαια. Ναι. Ένας λόγος παραπάνω, αλλά όχι μόνο όταν είναι ιδιωτικός, αλλά και στο δημόσιο χώρο πρέπει να το σεβόμαστε πάντοτε. Και να προσέχουμε τις φωτιές και όλα. Μάλιστα. Όλα τα μέτρα που υπάρχει. Πρόεδρε, ξεκινήσατε με την Πρωτομαγιά και την εκδήλωση. Φαντάζομαι και το καλοκαίρι θα έχουμε μια συνέχεια. Νομίζω πως δεν θα μας τα χαλάσουν φέτος στον προγραμματισμό. Αν και τις προηγούμενες χρονιές κάναμε ένα μικρό προγραμματισμό, γιατί όπως ξέρετε, το χωριό είναι μαρτυρικό, άρα έχουμε τις παιδιακές εκδηλώσεις για το ολοκαύτωμα της Δαμάστας. Όσο αφορούσε το καλλιτεχνικό σκέλος των εκδηλώσεων, κάναμε κάτι απλό, ό,τι προέβλεπε το πρωτόκολλο. Φέτος θα κάνουμε, πιστεύω, κάτι παραπάνω και να έχει και μεγαλύτερη συμμετοχή, όχι μόνο το καλλιτεχνικό, αλλά και το. Κομμάτι της μνήμης, των τελετών μνήμης και το ενημερωτικό και το παιδαγωγικό, θα έλεγα εγώ. Μάλιστα, Θέλω να πιστεύω ότι δεν θα μας τα χαλάσει, θα πάνε βάσει προγραμματισμού. Με αισιοδοξία λοιπόν θα κινηθούμε και ας ελπίσουμε. Οι σύλλογοι το χρειάζεται ο κόσμος. Ακριβώς. Λοιπόν, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, μας υποστηρίζετε. Σας ευχαριστούμε, είναι υποχρέωσή μας, θα το πω για ακόμα μία φορά.